Καλησπέρα. Ονομάζομαι Κρουστάλη Μαρία και είμαι εκπαιδεύτρια των χειροποίητων Extensions με βάση την Ελλάδα. Με ενθουσιασμό σας ανακοινώνω ότι έχει ανοίξει το πρώτο εκπαιδευτικό κέντρο χειροποίητων Extensions εδώ στην Αθήνα. Όπως όλοι ξέρετε, τα χειροποίητα ήρθαν για να αλλάξουν εντελώς το μέλλον της βιομηχανίας. Παρόλα αυτά, γνωρίζω ότι κάποιοι από εσάς είστε διστακτικοί. Γι' αυτό ακριβώς είμαι εδώ, για να λύσουμε κάθε απορία και να πάμε τις δεξιότητές σας ακόμη πιο μακριά. Με αδιαπραγμάτευτα υψηλής ποιότητας υλικά και εκπαίδευση, ακόμα και στις πιο μικρές λεπτομέρειες. Θέλω οι Power Up Professional να είναι οι καλύτεροι στο είδος τους. Σας περιμένω!